Νεκτάριος Βλάχος. Βλάχος Νεκτάριος, υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος, Νέστ Θεσσαλονίκη, Κωνσταντίνος Ζέρβας, δήμαρχος Θεσσαλονίκης. Καλή εβδομάδα. Πώς πάμε? Καλά είμαστε. Μ' αρέσει που κάθε ανοίγουμε την εβδομάδα και μας πάει καλά. Μας πάει καλά, έτσι μου κάνουν γελάδα, είμαστε ωραία. Αγαπητέ μου Νεκτάρια, το Βλάχος το βλέπουν όλοι, αυτό που θα ψηφίζουν, γι' αυτό βάζω το πρώτο το όνομα, το επίθετο, συγγνώμη, πώς είναι στο ψηφοδέλτιο. Τώρα, να πούμε λίγο, είχατε την Κυριακή τα γένεια, χθες δηλαδή, χθες το βράδυ. Να πούμε για το Σαββάτο πρώτα καλύτερα. Όχι, μετά θα πάμε το Σάββατο. Να πάμε πρώτα από την Κυριακή για να βγαίνουμε πίσω-πίσω. Να πάμε κι άλλο πιο πίσω γι' αυτό. Εντάξει. Ναι. Είχαμε τα γένεια εκεί στην πλατεία Αγίας Σοφίας του εκλογικού μας κέντρου στη Μακέζι Κίνγκ. Το Μακέζι Κίνγκ. Το 8. Ναι. Πέρασε αρκετός κόσμος από εκεί από τα γένεια. Είχε πολύ μεγάλη επιτυχία. Πάρα πολύ. Ναι, ήταν εντάξει, είχε καλό. Τώρα, ξεκινάμε δυνατά, ξεκίνησε η δόθηκε η εκκίνηση. Ναι, μπαμ, και τρέχουμε τώρα. Πες μου λίγο, το Σάββατο έγινε μια πάρα πολύ ωραία εκδήλωση, θα έλεγα, η οποία εκδήλωση αυτή ήταν αφορούσε το Τζιτσάνι, έτσι. Στην πλατεία Τζιτσάνι, εκεί πάνω στη γειτονιά σας. Εκεί κάθεσαι εσύ, κάθεσαι και ο δήμαρχος, όλοι εκεί. Από ένα χρόνο, από εκεί μέρα, τη μέρα που γεννήθηκα, εκεί πέρα έμενα στην πλατεία Τσιτσάνι και έγινε μια πάρα πολύ ωραία εκδήλωση. Ικανοποιημένοι και οι δύο που σας βλέπω με το χαμόγελο, καμαρώνετε, η γειτονιά μας πήρε ζωή, είχε κόσμο πολύ. Μια χαρά ήταν. Η γειτονιά όλοι εκεί πέρα ήρθαν, αγκαλιάσαν, φιλήσαν τον δήμαρχο. Ωραία. Φαίνεται από όλους τους κατοίκους εκεί της Άνω Πόλης. Τώρα μιλήσουμε για Άνω Πόλη, σαν και σε όλη τη Θεσσαλονίκη. Σαν σε όλη τη Θεσσαλονίκη υπάρχει μια μεγάλη εμπιστοσύνη στο πρόσωπο του Δημάρχου. Έτσι. Και κάποια ελάχιστα φυσικά παράπονα που μπορεί κάποιοι να βγάλουν, πάλι και αυτοί έχουν εμπιστοσύνη στο Δήμαρχο. Σωστά. Και σε όλο το επιτελείο του. Σωστά. Και σε εμάς που είμαστε, ωραία, που έχουμε συστρατευτεί δίπλα του για αυτόν τον αγώνα που θα δώσουμε για τους 8 Οκτωβρίου. Δύσκολο αγώνα, θα έλεγα. Νομίζω ότι δεν θα δυσκολευτούμε πολύ. Δηλαδή, μπράβο, μ' αρέσει. Πιστεύω ναι, στον Δήμαρχό μας, ωραία, στην παράταξή μας. Ναι. Υπάρχουν ικανά στελέχη γύρω από το Δήμαρχο και το ψηφοδέλτιό μας είναι πολύ δυνατό. Υπάρχουν πολλοί νέοι άνθρωποι και παλιοί. Νέοι και από όλα τα στρώματα, δηλαδή από όλα τα επαγγέλματα, ναι, είναι μέσα, έχει απλωθεί. Ναι. Και ο κόσμος θα κάνει την επιλογή του, εντάξει. Μπορεί να διαλέξει κάποιους καινούριους. Έτσι. Σοβαρές υποψηφιότητες εδώ που τα λέμε. Ναι, εντάξει. Δεν περάσουμε σε ονόματα, εντάξει, τώρα μιλάμε. Περπατάς στον δρόμο, πας εσύ στους φίλους σου, βλέπω, οι φίλοι σου τι σου λένε. Σου είπε κανένας ποτέ, δεν κατεβαίνεις τώρα, κάτσε και τρελαίνεσαι. Σου έχει πει κανένας έτσι? Εντάξει, κάποιοι φίλοι μου, ας πούμε, που περισσότερο εντάξει μου λένε εντάξει, μπράβο που κατεβαίνεις, γιατί θέλουμε καλά παιδιά εκεί μέσα στο Δημαρχείο, να μπορέσουν να βοηθήσουν τον κόσμο, γιατί αυτοί οι ίδιοι ξέρουν πόσο αρκετά βοηθάω τον κόσμο, αριστερά και δεξιά. Ναι. Και εντάξει, είναι επιλογή μου και... Τώρα, μ' άρεσε, συγγνώμη λίγο, μ' άρεσε αυτό το αριστερά και δεξιά. Ναι. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε, παραδείγματος χάρη, ότι εσύ δεν βλέπεις ούτε αριστερούς, ούτε δεξιούς, ούτε κεντρώους, βλέπεις τους άλλους, όλους τους ανθρώπους, έτσι. Και κομματικά μπορούμε να το πάρουμε, αλλά και οπωσδήποτε. Ήταν πολύ ωραίο, μ' άρεσε αυτό. Είναι όλοι οι συνδημότες μου. Ναι. Συγκάτοικοι είμαστε εδώ στο Δήμο της Θεσσαλονίκης και όλοι θέλουμε, ζούμε και να για ένα καλό. Να δούμε την πόλη μας πιο φωτεινή, πιο καθαρή. Ναι. Επειδή έχεις... Και να λύσουμε τα προβλήματα της καθημερινότητας. Θα τα λύσουμε αυτά, αλλά το θέμα είναι ότι επειδή έχεις κάποια στέκια που πηγαίνεις, συχνάζει ο καθένας. Ο κάθε άντρας έχει ένα στέκι, δύο που συχνάζει. Όταν μπαίνεις μέσα τώρα, βλέπουμε ότι με το που μπαίνεις μέσα αρχίζουν και χαμογελάνε. Δηλαδή, έλα εδώ, αυτό δεν είναι καλό. Αυτό είναι καλό, εντάξει, για να
προς το πρόσωπό μας, που βλέπω. Δεν είναι να πούνε, όχι, μωρέ, κατεβαίνει και αυτός τώρα κάτω, με τους όλους άλλους. Εντάξει, είναι επειδή κατεβαίνω και πρώτη φορά, δεν είμαι ο πολιτικός χρόνια. Είσαι καθαρός γι' αυτό. Ναι, είμαι καθαρός και ξέρουν οι περισσότεροι ότι οποιαδήποτε στιγμή με παίρνουν τηλέφωνο, σηκώνω τα τηλέφωνά μου. Ωραία. Και αυτό είναι μια υπόσχεση που δίνω εγώ προσωπικά από μένα, ότι με το καλό, αν θα εκλεγούμε και εκλεγώ κι εγώ, τα υπόλοιπα 5 χρόνια πάλι θα σηκώνω το τηλέφωνο, οποιαδήποτε στιγμή με χρειαστεί κάποιο συνδημότης μου, κάτι αν θέλει να με ρωτήσει, κάτι αν θέλει να ζητήσει. Ωραία. Να τον βοηθήσουμε, να του λύσουμε το πρόβλημά του και να τον εξυπηρετήσουμε. Αυτό είναι το ότι καλύτερο, ότι δεν ξεχνάς τους ανθρώπους, είτε αυτούς που σε βοήθησαν, είτε ακόμα και αυτούς που δεν σε βοήθησαν, ότι θα μπορείς να προσφέρεις. Είσαι ένας άνθρωπος προσφοράς, μπορείς να προσφέρεις και αυτό είναι το καλύτερο, γιατί πολλοί μετά που βγαίνουν ξεχνάνε να σηκώνουν τηλέφωνο. Εγώ είμαι από αυτούς που δεν ξεχνάνε. Εντάξει, θα βοηθήσουμε φυσικά εννοείται και αυτούς που θα μας ψηφίζουν και αυτούς που δεν θα μας ψηφίζουν. Ναι, έτσι. Που ζουν στην ίδια πόλη με εμάς, που είναι συνδημότες μας. Είμαστε αδέρφια, είμαστε σε μια, το πούμε αδέρφια σε παρένθεση, σε μια πόλη που όλοι μαζί προσπαθούμε για το καλό της πόλης, έτσι. Εννοείται. Τώρα, πέρα από αυτό, έχουμε, πώς μπορείς και συνδυάζεις λίγο τις επιχειρήσεις σου με το υποψηφιότητα, γιατί είναι δύσκολο το. Έχεις επιχειρήσεις, έχεις την υποψηφιότητα, ξεκουράζεσαι καθόλου? Εντάξει, τώρα από το πρωί μέχρι το βράδυ τρέχουμε αριστερά και δεξιά. Το ξέρω. Σε όλες τις δουλειές. Ακούω την κρίνια της γυναίκας μου, αλλά εμένα μου αρέσει αυτό, μου αρέσει η επικοινωνία με τους ανθρώπους, μου αρέσει η δουλειά, μου αρέσει να δουλεύω. Και μου αρέσει και ένα τελευταίο, εντάξει, μου αρέσει να βοηθάω τους ανθρώπους. Ναι, αυτό είναι ό,τι καλύτερο και το είδα και με το έναν πάτερ, τα είδα και με άλλους. Σε έχουν στην καρδιά τους μέσα, γιατί ένας πάτερ εμένα που δεν με ήξερε, δεν τον ήξερα κτλ. Να μην πω την εκκλησία που μίλησα, μου είπε το εξής, ότι ο άνθρωπος αυτός κάνει κάτι, το κάνει την καρδιά του, δεν το κάνει απλά έτσι για το. Και δεν θέλει. Μην τα λες αυτά έξω, μην τα λες. Λέω γιατί να μην τα πω, δεν πρέπει να τα μάθει ο κόσμος? Πρέπει ακόμα, αλλά ντρέπεται ο Νεκτάριος, δεν θέλει να τα ακούει έξω ο κόσμος. Γιατί δεν είναι ντροπή. Αυτό του είπα, πάτερ, δεν είναι ντροπή. Πρέπει ο κόσμος να μάθει, να αρχίσει να δίνει. Ο Νεκτάριος δίνει, να μάθουν κι άλλοι να δίνουν. Γιατί ο κόσμος θέλει βοήθεια, θέλει από την ψυχή του να το κάνει. Όχι για κάνει φιγούρα. Και ξέρω ότι δεν κάνεις φιγούρα σε όλο αυτό το πράγμα. Μπράβο. Και αυτό μου αρέσει. Γι' αυτό μιλάμε κιόλας. Έτσι. Ξέρεις. Λοιπόν, τώρα πέρα μέσα από το Δήμο, εμένα θα με δοθεί ευκαιρία, το έχω ξαναπεί. Εντάξει. Έχεις ιδέες πολλές. Ναι, έχεις μια τεράστια ιδέα. Την είπες πριν, δεν το λέμε. Το κρατάμε. Ναι, φοβερό. Πάρα πολύ. Σου δίνω συγχαρητήρια. Όντως τέτοια πράγματα δεν μπορεί να τα σκεφτεί οποιοδήποτε. Έτσι. Είναι πολύ καλό, πάρα πολύ καλό. Ναι, πάρα πολύ καλό. Έχω κάποιες ιδέες. Τις ιδέες κάποια στιγμή τις βγάλουμε μετά. Έχω ταξιδέψει αρκετά στο εξωτερικό και έχεις δει τι έχω δει πώς δουλεύουν και άλλοι δήμαρχοι, δήμοι, πόλεις. Λοιπόν, οπότε είναι πολλές ιδέες που αν με το καλό που είμαι σίγουρος ότι θα βγει ο δήμαρχός μας. Εγώ θα το περάσω. Είναι πολύ ωραίο, αν μου επιτρέπεις. Θα το περάσω για να σε καλέσει να του αναλύσεις όλη την ιστορία αυτή, γιατί θα είναι δικό του. Εντάξει, τώρα για την ώρα κοιτάξουμε τον αγώνα μας. Τον αγώνα, ναι, και αυτό είναι πολύ ωραίο. Είναι πολύ καλό. Αυτό είναι... Εγώ ήδη έχω ξεκινήσει τον αγώνα μου, έχω μιλήσει με αρκετά μαγαζιά να κάνω κάποιες συγκεντρώσεις. Ωραία. Ναι, εκδηλώσεις και τα λοιπά, ομιλίες και τα λοιπά. Να κάνουμε και ένα ουζάκι, να μαζευτούμε οι δημοσιογράφοι να πιούμε και ένα ουζάκι, έτσι. Εγώ σκέφτομαι τους άλλους. Σαν και εσένα, έτσι που με κόλλησες για τους άλλους, όλο για τους άλλους. Λοιπόν, είναι καλό οι συγκεντρώσεις για να μπορούμε να γνωριστούμε, γιατί η γνωριμία πρέπει να σε γνωρίσουν Νεκτάρι οι άνθρωποι, για το λόγο ότι
θα κερδίσουν κάτι από σένα. Δηλαδή, έστω αυτό την προσφορά που έχεις, καλό είναι από τους 10 που θα γνωρίσεις, οι 3, οι 2, ο ένας να αρχίσει να κάνει προσφορά, είναι μεγάλο κέρδος. Εγώ έτσι το βλέπω. Εντάξει, χρειαζόμαστε γύρω μας κι άλλα άτομα. Από μικρός το κάνεις αυτό, έτσι. Από μικρός. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, ήταν ο αδερφός της μητέρας μου, ήταν αρχιμανδρίτης ιερέας και σε κόλλησε. Μας έχουμε, ναι, σε κόλλησε, αυτό στον είχα και αδυναμία και αυτό με τις εκκλησίες και αυτός με την προσφορά μας, τα συσίδια, αυτά όπου μπορούσαμε. Είδες όμως ότι προσφέρεις με την καρδιά σου και ο Θεός σε βοηθάει, είναι δίπλα σου. Ναι, όντως. Δεν είναι, ναι, είναι... το συζητούσαμε κάτι φίλους και τα λοιπά. Λέει, μπράβο λέει, και δυσκολίες και τα λοιπά, όπου λέει ο Θεός είναι, το βοηθάει, πάει μπροστά. Λέω, χαίρομαι, μπράβο. Κάτι γίνεται, ναι. Ναι. Λοιπόν, πιστεύω ότι θα πάμε ακόμα καλύτερα. Έχουμε κάποια άλλα θέματα την άλλη εβδομάδα, θα αρχίσουμε από την άλλη εβδομάδα. Σήμερα ξεκινάμε έτσι το καλημέρα, βρέχει κιόλας. Είναι καιρός μέχρι την Πέμπτη θα μας είναι έτσι. Αλλά από την άλλη εβδομάδα αρχίσουμε να βάζουμε ένα-ένα τα θέματα για να μπορούμε να δώσουμε τις προτάσεις μας εμείς, σοβαρές προτάσεις στον αέρα, για να μπορούμε να πάμε. Εντάξει. Λοιπόν, θέλω να σε ευχαριστήσω. Καλή εβδομάδα να έχουμε. Αν έχεις προσθέσει κάτι να μου πεις, πάμε δυνατά την άλλη εβδομάδα. Ναι, στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Με Κωνσταντίνο Ζέρβα. Κωνσταντίνος Βλάχος Δεκτάριος, λοιπόν, υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με τον Κωνσταντίνο Ζέρβα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλή εβδομάδα.